29 Αυγούστου του 1924. Ημέρα 5. Αφήσαμε τα σκυλιά, δεμένα, στις πόρτες των σπιτιών μας, να ουρλιάζουν σπαρακτικά, για να μην ακολουθήσουν τα κάρα που μας έπαιρναν από την προγονική γη, τα δίλα της Μικράς Ασίας. Όταν το χωριό χάθηκε από τα μάτια μας, ξέραμε πια πως δεν υπάρχει χιλισμός. Ίσως μόνο χαλασμός. Στριμωγμένες ψυχές, στιβαγμένα πράγματα, θρηματισμένες ψυχές πάνω στο κάρο. Μετά πάνω στο τρένο. Μετά πάνω στη βάρκα. Και μετά πάνω στο βαπόρι. Στο βαπόρι με το όνομα Παντελής, που έκανε 3 μέρες και 4 νύχτες να μας φτάσει στο λιμοκαθαρτήριο του Πειραιά, στον Άγιο Γεώργιο, για να μας κλείσουν σε μια αποθήκη, για να μας κουρέψουν πατσί. Τι τρόπο για τις κοπέλες να χάνουν τις κοτσίνες τους, για να μας οδηγήσουν σε ένα καταβλισμό με σηματόπλαγμα γύρω-γύρω. Τι ήμασταν, εχμάλωτοι, εγκληματίες. Χωρέσαμε κακήν κακώς σε ένα αντίσκηνο 2 και 3 οικογένειες μαζί. Τι τρώγαμε, τι πίναμε, πού κάναμε την ανάγκη μας, τι να σας λέω τώρα. Έπεσαν και αρρώστιες, με πιο σοβαρή την αρρώστια των ματιών, που χάλασε τα μάτια πολλών συγχωριανών μας που έμειναν σχεδόν τυφλοί. Ένας από αυτούς ήταν και ο θείος Ευγένιος από την οικογένειά μας. Στις 6 Οκτωβρίου του 1924 μας παρέλαβε το εμπορικό πλοίο Λέσβος και μας μετέφερε στο λιμάνι του Βόλου. Από εκεί με τρένο μας έφεραν στη Λάρισα, στη Νέα Σμύρνη, που ήταν τότε ένας μεγάλος μεριάς. Μας έπιασε μια μπόρα, θυμάμαι. Τι μπόρα δηλαδή, 3 μέρες έτυχε, ασταμάτητα. Ούτε αντίσκη να μας φέρανε, ούτε κανείς ήρθε. Οι Λαρισαίοι, μόλις μάθαν ότι ερχόμαστε εμείς οι πρόσφυγες, κλειστήκαν μέσα στα σπίτια τους και κλείσαν και τα μαγαζιά τους, από φόβο τους μήπως τους κάνουμε κανένα κακό. Τι ήμασταν, φωνιάδες, το θεματικό εμάς στέριζε. Πόσους πεθαμένους να μετρήσω μέχρι τώρα. Την κυρία Δαμιανίδου που πέθανε πάνω στο βαπόρι και την τυλίξαμε με πανιά και την πετάξαμε στη θάλασσα. Τους άλλους συγχωριανούς μας που αφήσαν το κοκαλάκι του στον καταβλισμό του Πειραιά. Τον Νίκο, 16 χρονό παλικαράκι, που η καρδούλα του δεν άντεξε από την τελεπόρια και ξεψύχησε χθες βράδυ. Μετά τη βροχή ήρθε ο νομάρχης. «Ποιος είναι ο πρόεδρός σας?» ρώτησε. «Εσείς ποιος είστε?» ρωτάμε εμείς. «Ο νομάρχης», είπε. «Ο ποιος?» «Βαλής, ο Βαλής είμαι», είπε τότε στα τουρκικά. «Ω Βαλή, που το κρίμα να πέσει όλο στο λαιμό σου, που άφηκες τόσους νοικοκυρέους ανθρώπους να μαστιγώνονται από τη βροχή 3 μέρες τώρα. Δώσε μας τόπο να θάψουμε τον Νικολάκη μας. Δώσε μας τόπο να παγιάσουμε». Ο νομάρχης τότε έσκυψε την κεφαλή του από ντροπή και υποσχέθηκε να βοηθήσει. Και το έκανε. Έδωσε εντολή και μεταφορθήκαμε στους άδειους πλέον τουρκικούς στρατώνες του Τυρνάβου. Εκεί και δουλειά βρήκαμε και την εμπιστοσύνη των τόπιων κερδίσαμε. Στον Τύρναβο έβγαλε και τη Δευτέρα Δημοτικού και εσύ ήμουν 15 χρονών. Ένα χρόνο μετά, στις 3 Νοεμβρίου του 1925, φύγαμε για το Καραδιμερτζή Μαρκουδάμαξης. Για μόνιμη εγκατάσταση ελπίζαμε. Ξανά αντίσκηνα, ξανά καχυποψία από τους ντόπιους. Πηγαίναμε τις Κυριακές στην εκκλησία και δεν καθόταν κανένας κοντά μας. Λες και θα τους τρώγαμε. Φοβόντουσαν. Αλλά τι φοβόντουσαν. Εμείς, χωριό δικό μας δεν είχαμε. Και αυτοί δεν είχαν γιος δικό τους. Παρά εργάτες ήταν στους φλίκι του Αποστολίδη. Έπεσε τότε η ιδέα να γίνουν ενέργειες, να φτιαχτεί ένα χωριό για όλους μας. Ανέντοτοι όμως οι ντόπιοι. Λίγο καιρό μετά ήρθε μηχανικός και έκανε αναγνώριση της περιοχής και βρέθηκε επιτέλους ένα μέρος για να γίνει το χωριό μας. Η έκταση χωρίστηκε από τους ντόπιους και ένα-δυο οικογένειες που δουλεύαμε στα χωράφια. Το 1927 το κράτος έδωσε στην κάθε οικογένεια από ένα άλογο. Έτσι κόψαμε και πληθιά και αρχίσαμε το χτίσιμο των σπιτιών μας. Το 1928 γίναμε πλέον γεωργοί. Το 1929 μας ειδοποίησαν από την τοπογραφική υπηρεσία πως θα γινόταν η καταμέτρηση σε λίγο καιρό. Έγινε ακόμα
έχουμε μια προσπάθεια, με δική μας πρωτοβουλία βέβαια, να συντάξουμε με τους ντόπιους. Ανένδοτη όμως σε αυτή πάλι. Ας είναι, ο καθής όπως επιθυμεί. Μέχρι το 1962 πηγαίναμε στην εκκλησία στο κάτω χωριό, αφού εκκλησία δικιά μας δεν είχαμε. Μια Κυριακή όμως γίνηκε σωστή μάχη. Οι ντόπιοι διέκοψαν τη λειτουργία και αρχίσαν τα μελιοτραβήγματα και τις ξυλιές. Δεν είναι θεοπράγματα αυτά. Έτσι πήραμε την απόφαση να φτιάξουμε μια δικιά μας πλήθη. Το 1954 αξιωθήκαμε να φτιάξουμε μια κανονική. Τον αγαπήσαμε τον τόπο μας, τον πονέσαμε, αλλά μας πόνεσε κι αυτός. Η νέα πατρίδα μας έφερε αντιμέτωπους με μοίρια προβλήματα. Τα καταφέραμε όμως, δόξα τω Θεώ. Τα δίλα όμως που αφήσαμε δίχως τη θέλησή μας, τα έχουμε φυλαγμένα στα μύχια της καρδούλας μας. Αυτά δεν μας πονέσαν ποτέ. Μόνο που χάθηκαν από τα μάτια μας, καθώς ξεμακρύναν τα κάρα που μας κουβαλούσαν. Ποτέ ξανά δεν έφαγα βερίκοκο στη ζωή μου. Μην και προδώσω την κλίκα από τη βερικοκιά της αυλής μας στα δίλα. Μαρία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι η αληθινή ιστορία, όπως